Άρχοντες. Ένα παιχνίδι. Ρόξη. Θα πεις ένα γεια. Ρόξη. Έλα εδώ. Ρόξη. Γεια σου. Γεια σου. Ρόξη. Γεια σου. Γεια χαρά, Χριστίνα εδώ για παλιούς και νέους φίλους. Βιβλιοβλόγ νούμερο 4 από την αυλή με καινούριο φατσόνι στην εισαγωγή. Κάντε μια γραφούλα για να σας εξηγήσω τι συμβαίνει. Τέταρτο βλογκάκι βιβλιοβλόγ, σας έβγαλα έξω στην αυλή να χαρούμε λίγο την πρασινάδα, αφού την έχουμε που την έχουμε. Εδώ έχει φουντώσει, πίσω μου είναι το λιγούστρο της αυλής, το οποίο είναι το καλύτερο φόντο για βίντεο και είπα να το αξιοποιήσω. Βρέχομαι λίγο από τα αριστερά μου, δεν πειράζει, έχω πάνω ομπρελίτσα, έχουμε και συννεφιά, έχουμε και βροχούλα, υποδεχόμαστε το καλοκαιράκι έτσι δροσερά. Ιούνις. Έχουν λίγο ηρεμήσει τα πράγματα για μένα σχετικά, γιατί είχα πάρα πολλά τρεχάματα με γιατρούς, νοσοκομεία και τα σχετικά. Οι παλιοί φίλοι γνωρίζετε τι έχω περάσει και συνεχίζω σε αυτό το μετερίζει με τον ασθενή πατέρα μου. Λοιπόν, αλλά κοιτάω και τα δικά μου, της δικής μου υγείας. Έχω επισκέπτες, μουσαφιραίους, γατούλες, που έρχονται για το συσίτιο σε λίγο. Θα κάνουμε τη δουλειά μας και μετά. Μαλάκια. Λοιπόν, εδώ με τη φίλη μου τη Ζουζού, να σας πω 2 λόγια. Η Ζουζού ήρθε να φάει, με μυρίστηκε, με άκουσε και λέει κάτσε να πάω να φάω τη μουσερβούλα μου. Αλλά δεν υπολόγισε ότι κάνω βιντεάκι. Οπότε θα τη συζητήσω να κάνει υπομονή για να πούμε τα δικά μας πρώτα και μετά να φάει. Κορίτσι μου, έλα εδώ. Είναι όμως πολύ χαδιάρα και θα είναι εδώ πέρα. Θα κάτσεις? Θα κάτσεις γιατί είναι πολύ χαδιάρα. Η Ρόξη είναι η Ρόξη νούμερο 2. Οι παλιοί φίλοι, θυμάστε τη Ροξούλα τη μεγαλόσωμη που ήταν έτσι κυνηγετικό. Ήταν 14 χρόνια μαζί μας, 14 ή 13, κάπου εκεί. Συμπλήρωσε τα χρόνια της, υπερήλικας για μεγαλόσωμο σκυλί και μας άφησε. Ενώ είχαμε πει ότι θα κάνουμε λίγο ένα διάλειμμα πριν προχωρήσουμε ξανά σε κάποια καινούρια υιοθεσία σκύλου, μας το δείξανε αυτό το σκυλάκι, ήταν ένα δεσποτάκι φυσικά και μίλησε μέσα στην καρδιά μας, έτσι το είδαμε ασπρόμαυρο με το ένα το μαύρο το μάτι και λέμε άντε πάμε. Πριν καλά κλείσουμε εβδομάδα πένθους, εμφανίστηκε το Ροξάκι από γνωστό σε γνωστό, πήγαμε, την παραλάβαμε από καταφύγιο, έτσι αυτοσχέδιο καταφύγιο μιας εθελόντριας φιλόζωης κυρίας από το Κιλκής και χρειαζόταν όντως μια οικογένεια, έτσι λοιπόν την εντάξαμε στην οικογένειά μας με όλα τα έγγραφα, με όλα τα τσιπάκια, με όλα τα εμβόλια, με όλα τα συναφή και είναι 6 μηνών κουταβίνα, κάτι μεταξύ τεργέ και κοκουνιού. Αλλά εδώ έχουμε τη στάρ του καναλιού, το κορίτσι μου, τη Ζουζού. Αχ, παιδιά, έτσι θα κάνουμε το βίντεο. Λοιπόν, βλέπετε και κάτι διαφορετικό στο πρόσωπό μου. Ναι, σας το επιβεβαιώνω. Οκ. Έχουμε και τον καλοπισμό μας. Θα με συνηθίσετε με την καινούρια μου έτσι μούρη. Με το καινούριο μου στόμα θα με συνηθίσετε. Ήταν ένα όνειρο ζωής που έγινε πράξη. Γιατί πρέπει να κάνουμε δώρα και στον εαυτό μας. Λοιπόν, οπότε εγώ χαίρομαι με το καινούριο μου πρόσωπο και πάμε σιγά σιγά στα βιβλία μας και στις βόλτες μας. Βολτίτσες που τις χρωστάω πολλές και από άλλους μήνες και από Απρίλη. Τα φύλαγα, έπρεπε κάπως να τα παραχώσω, γιατί είναι πολλά και γιατί δεν βγαίνουν σε ένα βλογκάκι, γίνεται μετά τεράστιο το βλογκάκι. Οπότε λίγο θα είμαστε μπρος πίσω και καλοκαίρι και άνοιξη και κοντομάνικα και μακριμάνικα. Βασικά, ναι, ακόμα κοντομάνικα δεν έχω φορέσει, αλλά φοράω αυτά εδώ.
τα χαλαρά τα μπλουζάκια. Εδώ το κορίτσι χαϊδεύεται. Οπότε ανάμεσα στα βιβλία μας θα πηγαίνω ερχόμαστε στα μπρος και στα πίσω. Θα μας αφήσει να κάνουμε βίντεο χωρίς να διανέψει φαγητό, λέω εγώ τώρα. Και μετά να σε βάλω να φας. Κορίτσι μου, κορίτσι μου, κορίτσι μου, κορίτσι μου, κορίτσι μου. Να το καταζητείτε. Ήταν σε ένα μεγάλο γιώτη εκεί, ένα σκάφος μεγάλο. Ήταν κάτι πλουσιάτες και κάνανε πάρτι και χορεύανε με Νατάσα τον Ντορίνду. Και λέω, πλάκα κάνεις. Αυτό τι παραγωγής είναι? Apple και βάλα... Apple το παίζουν σε αυτή την πλατφόρμα, αλλά τι παραγωγής είναι, τύπου αμερικάνικο είναι? Ναι, αμερικάνικο, κανονικά αμερικάνικο. Και την Ελληνοαμερικάνη αυτή? Δεν ξέρω εσύ πώς την άκουσε. Είναι Θεοδωρίδου κανονικά. Αν μας αφήσει η Ζουζούκα, έχουμε Ιούνιο και είναι μήνας Pride. Είναι μήνας διαφορετικότητας και στηρίζουμε τη διαφορετικότητα και τους φίλους που ανήκουν στη ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα. Έτσι λοιπόν επέλεξα για σήμερα ένα εξαιρετικό βιβλίο σχετικού περιεχομένου, ένα μικρό αριστούργημα λογοτεχνικό από την Κορέα και ονομάζεται «Η κόρη μου». Πάμε Κορέα. Εδώ έχω τεχνικά προβλήματα. Πάμε στην Κορέα και στο βιβλίο «Η κόρη μου» που το έγραψε η Kim Hye Jin. Δύσκολα τα κορεάτικα ονόματα. Κυκλοφορεί σε ελληνική μετάφραση από εκδόσεις Ίκαρος και εγώ το άκουσα στην πλατφόρμα του Jukebooks. Έχει κανένα χρόνο που το άκουσα, αλλά τώρα είναι μια κατάλληλη στιγμή για να αναφερθώ σε αυτό, γιατί θυμάμαι ότι ήταν ένα βιβλίο που με κέρδισε πάρα πολύ για τη λογοτεχνική του αξία. Λοιπόν, η υπόθεση είναι ως εξής. Είμαστε στην Κορέα, σε ένα δύσκολο ακόμα κοινωνικά περιβάλλον, με ανισότητες, με απαιτητικές συνθήκες, με συντηρητικά στερεότυπα, αυστηρές παραδόσεις και έχουμε το δύσκολο θέμα της γυναικείας ομοφυλοφιλίας και το ζήτημα μητέρας και κόρης και πώς μπορεί η μητέρα ή μπορεί ή δεν μπορεί να συμφιλωθεί με την ιδέα ότι η κόρη της δεν θα έχει μια στερεοτυπική παραδοσιακή ζωή όπου θα παντρευτεί και θα εξασφαλίσει το μέλλον της με σύζυγο και παιδιά. Οπότε αυτό στην Κορέα είναι κάτι σαν μεγάλη αποτυχία και μεγάλο βάσανο για το γονέα. Έχουμε λοιπόν μια μονογονεϊκή οικογένεια, η μητέρα είναι γύρω στα 60, η κόρη είναι γύρω στα 30. Και μάλιστα η κοινωνική θέση της οικογένειας είναι λαϊκή, που καθιστά το γάτζωμα από τις παραδόσεις ακόμα πιο επιτακτικό. Οπότε η μητέρα είναι ανήσυχη για το μέλλον της κόρης της. Και τι μέλλον θα έχει η κόρη της αφού δεν θα έχει έναν προστάτη πάνω από το κεφάλι της. Γενικά το πρόβλημα στην Κορέα, και το βιώνουμε και εμείς στην Ελλάδα, το πρόβλημα είναι ακόμα ότι η γυναίκα είναι απροστάτευτη και πρέπει να έχει πάνω της έναν προστάτη. Να έχει έναν άντρα. Το ζήτημα δεν είναι τόσο ως προς την επιλογή της κόρης για το αν είναι ομοφυλόφιλη ή όχι. Το πρόβλημά της είναι κυρίως με το ότι δεν είναι παντρεμένη με έναν άντρα, με έναν προστάτη δηλαδή, για να είναι εξασφαλισμένη για αργότερα ή για το γύρας, γιατί όλοι φοβούνται το γύρας. Όπως και η ίδια βιώνει στη ζωή της η μητέρα. Στο βιβλίο μέσα οι δύο γυναίκες, μητέρα και κόρη, προσφωνούνται έτσι, μητέρα και κόρη. Η μητέρα λοιπόν γύρω στα 60 εργάζεται σε έναν οίκο ευγυρίας και είναι ήδη πάρα πολύ καταπονημένη από τη χειρονακτική της εργασία και αυτό
κάνει τη στεναχώρια της να μεγαλώνει περισσότερο και τους προβληματισμούς της και τις ανησυχίες της να μεγαλώνει περισσότερο. Γιατί λέει, εγώ θα προφτάσω να βγω στη σύνταξη, θα αντέξω λίγο ακόμα να δουλέψω σε αυτό το πόστο για να μπορέσω να βγω στη σύνταξη και είμαι μόνη μου και το κορίτσι μου, τι θα απογίνει το κορίτσι μου που μια δουλεύει, μια δεν δουλεύει και είναι και μόνη και δεν έχει ένα σύζυγο να την προστατεύει. Οπότε οι φοβίες της μάνας είναι κυρίως φοβίες επιβίωσης. Οπότε υπάρχει ο συνδυασμός και της κοινωνικής τους θέσης που είναι λαϊκή και των υπαρκτών προβλημάτων και των στερεοτύπων και όλα αυτά μαζεύονται, οπότε η μητέρα είναι μέσα στις φοβίες. Η κόρη είναι σε μια δύσκολη θέση όπου εργάζεται με συμβάσεις στο ακαδημαϊκό χώρο σαν λέκτορας και υπάρχει ήδη ένα κλίμα έτσι ομοφοβικό στους κόλπους τους ακαδημαϊκούς και οι συνάδελφοι που έχουν ανοιχτή ζωή ομοφιλοφιλική, δηλαδή έχουν τις σχέσεις τους επίσημες, αντιμετωπίζονται με μεγάλο ρατσισμό από το ακαδημαϊκό περιβάλλον, χάνουν τις θέσεις εργασίας τους κλπ. Οπότε η κόρη, ούσα ομοφιλόφιλη με σταθερή σχέση με μία γυναίκα σύντροφο, είναι ανοιχτά και αυτή υποστηρίζει ανοιχτά τη σχέση της και συμμετέχει και σε ακτιβιστικές δράσεις για την υποστήριξη των υπόλοιπων μελών της κοινότητας για τα δικαιώματα, τα εργασιακά κλπ. Οπότε αυτό εντείνει την επισφαλή της θέση στο πανεπιστήμιο, που μια έχει δουλειά, μια δεν έχει και είναι κατά κάποιον τρόπο άνεργη. Οπότε στο διάστημα αυτό της ανεργίας της αναγκάζεται, καθότι η ζωή στην Κορέα είναι πάρα πολύ ακριβή και έχει πάρα πολλά κοινά χαρακτηριστικά με τη ζωή στην Ελλάδα, αναγκάζεται να επιστρέψει στο σπίτι της μητέρας της μαζί με τη σύντροφό της. Οπότε έχουμε τη δύσκολη συνθήκη, συντηρητική μητέρα, που είναι απογοητευμένη που η κόρη της δεν έχει μια στερεοτυπική ζωή εξασφαλισμένη, στερεοτυπικά εξασφαλισμένη ζωή, έχει τις φοβίες της και καλείται να συγκατοικήσει, να συμβιώσει ξανά με την κόρη της στο μικρό τους σπίτι και μαζί να είναι μαζί τους και η σύντροφος της κόρης της. Και παρακολουθούμε πώς πηγαίνει αυτή η συμβίωση. Τι μπορεί να γίνει, τι δεν μπορεί να γίνει, ποια βήματα γίνονται και από τις δύο μεριές, γιατί είναι πολύ αντιθετικές οι συνθήκες των δύο γυναικών. Η μία είναι πάρα πολύ προοδευτική, η άλλη είναι πάρα πολύ φοβική και συντηρητική, εν μέρει δικαιολογημένα, γιατί όντως το πρόβλημα της επιβίωσης στην Κορέα είναι πολύ δυνατό και όντως υπάρχουν υπαρκτοί κίνδυνοι. Δηλαδή δεν είναι ασφαλής εκεί οι συνθήκες διαβίωσης των ομοφυλόφιλων στην Κορέα, έτσι όπως μας δείχνει το ίδιο το βιβλίο. Υπάρχει πόλεμος εργασιακός, δεν υπάρχουν αναγνωρισμένα δικαιώματα, δεν μπορούν τα ζευγάρια να παντρευτούν, είμαστε λίγο σε λίγη καλύτερη κατάσταση εδώ. Και παρακολουθούμε αυτή τη σύγκρουση, παρακολουθούμε τα δειλά βήματα που κάνουν και οι δύο γυναίκες, ποια πράγματα τους φέρνουν πιο κοντά, ποια πράγματα τους απομακρύνουν. Μία κοινή παραδοχή ότι μπορεί και να μην επέλθει ποτέ η αποδοχή, αλλά θα υπάρχει πάντα το νιάξιμο και λίγο ένας συμβιβασμός και κάπως έτσι. Μας βάζει το βιβλίο πάρα πολύ μέσα στα κοινωνικά προβλήματα της Κορέας, μας βγάζει έξω από την στιλιζαρισμένη εικόνα που παρακολουθούμε κυρίως στις κοινωνικές πλατφόρμες. Εγώ φανατικά παρακολουθώ κορεάτικα βλογκάκια, τα λατρεύω και αντιμετωπίζω την Κορέα σαν ένα μέρος ιδηλιακό που όλα είναι όμορφα και όλα είναι έτσι οργανωμένα και φροντισμένα και οι άνθρωποι έχουν μια όμορφη instagramική καθημερινότητα και όμως
δεν είναι έτσι, απλά προσπαθούν οι άνθρωποι, προσπαθούν να εξορκίζουν τα δικά τους προβλήματα, απλά τυχαίνει να έχουν μια πολύ καλή αισθητική. Αλλά τα κοινωνικά προβλήματα είναι εκεί και είναι δυνατά και ισχυρά και βαραίνουν κυρίως τις γυναίκες. Η συντηρητική κοινωνία, η Ασία είναι εξορισμού συντηρητική, αλλά γίνονται βήματα προς τα μπροστά. Και το βιβλίο αυτό μας βάζει πάρα πολύ βαθιά μέσα στα προβλήματα, τα οικονομικά, τα οικογενειακά, τα πολιτισμικά και η αφήγηση είναι απεριγραπτή. Έχω να το λέω, δεν υπάρχει Ασιάτης, γυναίκα ή άντρας που να μην γράφει καλά. Δεν ξέρω τι συμβαίνει με τους Ασιάτες και Κορεάτες και Ιάπωνες και Κινέζους. Δεν ξέρω τι συμβαίνει και γράφουν όλοι τόσο ωραία. Και το πιο απλό βιβλίο να πάρεις να διαβάσεις, ένα feel good βιβλίο, η γραφή θα είναι πλούσια και ποιοτική. Είναι κάτι μοναδικό. Λοιπόν, αυτό σε σχέση με αυτό το περιεχόμενο, με αυτή τη θεματολογία, ένα μικρό αφιέρωμα και ό,τι άλλο πέσει στην αντίληψή μου, θα το φέρω να το συζητήσουμε. Ξινό είναι, πάρε να δοκιμάσεις, είναι πολύ ξινό. Γι' αυτό και πάρω τη ζάχαρη. Δεν είναι πολύ ξινό. Νιαμ, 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 Αυτό μου νιαμ. αρέσουν. Αυτές οι γεύσεις μου αρέσουν. Είδες. Έλα, γεια μας. Άντε, γεια μας. Πότε νιώθεις αλκοόλ μέσα, μέσα λιμάνι. Είναι τουρμποξινό. Ναι, αυτό. Δεν έχω θέμα, το πίνω. Εγώ είναι στη γεύση μου αυτό. Ωραία, φίλε. Εγώ παιδιά όλα. Καλά, αυτά εδώ έτσι, λοιπόν, λάτε. Έλα, τα κάνουμε αυτά εδώ, έτσι, αυτά εδώ. Και αυτά εδώ. Βλέπεις εγώ, να δω αν καίει αυτό. Κάνε, κάνε. Να δω αν καίει αυτό. Αυτό είναι πρασινάδα, Να δω άμα καίει αυτό. το κλασικό. Κλασικό. Εδώ είμαστε. Άρχοντες. Ένα παιχνίδι που έχει κερδίσει από κάτω. Πιάσε το λεπτό το πιτσάρι, γιατί είναι πιάσε Σήμερα πλέμπα. Σήμερα σκέτη πλέμπα, παιδιά. 2 για τα μωρά μόνο. Μην τα σπάνε. Αυτά είναι πιο βολικά που είναι μέσα γαβάθα και δεν τα πετάνε δεξιά-αριστερά. Ναι, αυτά που κλείνουν έτσι είναι πιο πρακτικά. Ναι. Και στη μικρή τη βάζω εκείνο που είναι το κόκκινο, Έχει αυτό που είναι με καρδούλες και φράουλες και τη βάζω γύρω γύρω. Γιατί το κοριτσάκι το γλυκό το όμορφο. Ευτυχώς τώρα οι Ρόξοι φάνε ντάγκλα, μέχρι τις 1 φάνε έτσι, μετά στη 1 θα αρχίσει να τριγυνάει, τη βάλουμε να φάει, να καθορίσει 2 φορές. Μια χαρά και πάει και μέρα με τη μέρα, δηλαδή αυτό πάει αθρίζει. Καλύτερα. Πιάνει και καλύτερα. Κρέμει ο χρόνος. Υγιέστατη, ναι. Και αυτό πρόβλημα υγείας είναι. Βέβαια, είναι η πριβέ παραλία μας αυτή. Ναι, είναι για τους μειγμένους και τους ψαγμένους. Βεβαίως. Κοίταξε εδώ τα σπιτάκια. Σταρώνες. Αυτά εδώ που λες είχαν καταγκρεμιστεί. Αρχικά ήταν πλαγιά χωμάτινη με αυτά εδώ τα φυτά και κατακρεμνίστηκαν. Πέσανε σκάλες, είχε άλλες σκάλες αυτά και όλο γκρεμίστηκαν τότε που έκανε και την εργασία. Και τα βάλουν αυτά, είναι νέας τεχνολογίας, αντιολυσιτικά αντί αυτά έργα και κάνανε αυτή την κατασκευή. Τα σπίτια είχαν σωθεί, προλάβουν και σώθηκαν. Σίγουρα το δημόσιο, γιατί είναι, αυτό το κομμάτι είναι δημόσιο, ρε παιδί μου, από τα σπίτια και κάτω.
Ναι. Καλέ, ναι. Ιδιωτική με την έννοια ότι δεν έρχεται εδώ πολύς ο κόσμος. Θα τη δεις και πιο κάτω. Ναι, ναι, αλλά εδώ έχει ωραία διαδρομή. Ναι. Είναι το ψαγμένο κομμάτι της επανομής. Το κατεβαίνουν και από εδώ. Βεβαίως. Αυτά τα σκαλάκια είναι αυτοσχέδια. Ναι, ναι, είναι αυτοσχέδια. Και εδώ ερχόμαστε. Γι' αυτό έχεις το απόγευμα εσείς. Εδώ ερχόμαστε, άμα θέλει, η πεθερά μου. Βέβαια, πολύ καιρό έχει να κάνει μπάνιο η καημένη. Φανταστική διαδρομή, μπράβο. Λοιπόν, εδώ είναι το σημείο. Τώρα δεν ξέρω, έχει έναν τρόπο που μπορούμε να περάσουμε από δίπλα γιατί είναι αξιόλογο. Αν φοβάσαι δεν το κάνουμε. Ένα ακόμα βιβλίο θα διαλέξω για σήμερα να το κουβεντιάσουμε, πιο πολύ να το κοτσομπολέψουμε. Αυτή η επιλογή δεν είναι τόσο αγαπημένη επιλογή δική μου, αλλά είναι επιλογή που θέλω να την κοτσομπολέψουμε. Λοιπόν, ο κόσμος λατρεύει τα αστυνομικά βιβλία, υπάρχει μία λατρεία για αστυνομικά βιβλία, αστυνομικές σειρές και τα συναφή. Έχω τώρα ένα βιβλίο που έγινε και τηλεοπτική μεταφορά στο Netflix και μιλάω για τη θεραπεία του Σεμπάστιαν Φίτζεκ, του Γερμανού Σεμπάστιαν Φίτζεκ. Λοιπόν, δεν μου αρέσει πολύ η αστυνομική λογοτεχνία γιατί δεν μου προσφέρει το κείμενο που εγώ αγαπώ. Παρ' όλα αυτά όμως αναγνωρίζω ότι η αστυνομική λογοτεχνία είναι ψυχαγωγική και είναι έτσι αγχολητική και επειδή παντού στις πλατφόρμες βλέπω συνέχεια το όνομα του Σεμπάστιαν Φίτζεκ να εμφανίζεται, λέω ρε παιδί μου πρέπει να ενημερωθώ, να διαβάσω κάτι δικό του, να ακούσω κάτι δικό του και να βγάλω κάποια συμπεράσματα. Τον άκουσα λοιπόν στην πλατφόρμα του Jukebox ξανά, audiobook, και διάλεξα τη θεραπεία, που έγινε λοιπόν και αντίστοιχη μεταφορά στο Netflix. Γρήγορη πλοκή, βιβλίο πλοκής, βιβλίο αγωνίας και suspense, αξιόλογο, έλεγες πάντα τι γίνεται εδώ, τι δεν γίνεται εδώ. Εν συντομία έχουμε μία εξαφάνιση ενός έφηβου κοριτσιού 12 ετών, την εξαφάνιση της κόρης του πρωταγωνιστή. Έχουμε έναν κεντρικό ήρωα, έναν ψυχίατρο, έναν γιατρό, ο οποίος χάνει την κόρη του. Χάνει την κόρη του και μετά από αυτό πέφτει σε μία βαθιά θλίψη και για να επανέλθει από αυτή τη θλίψη καταφεύγει στο εξοχικό σπίτι της οικογένειας για να ηρεμήσει, να αποθεραπευτεί κλπ. Όπου εκεί συμβαίνουν διάφορα περίεργα γεγονότα. Με το έτσι θέλω τον επισκέπτεται μία νεαρή γυναίκα η οποία επιτακτικά ζητά να την ψυχαναλύσει. Επιτακτικά ζητά να την βοηθήσει. Ισχυρίζεται ότι πάσχει από μια πολύ δύσκολη περίπτωση σχιζοφρένειας και είναι ο μοναδικός γιατρός που θα μπορούσε να τη βοηθήσει. Και έχουμε αυτή την αγωνία, όμως ο γιατρός είναι ανέμετος, δεν θέλει να τη βοηθήσει, αλλά συμβαίνει κάτι αξιοπερίεργο. Η ασθενής
παραθέτει γεγονότα που μοιάζουν πάρα πολύ με τα γεγονότα της εξαφάνισης της κόρης του. Και η ιστορία της διαφαίνεται να έχει κάποια σχέση με την εξαφάνιση της κόρης του, οπότε μέσα του γεννιούνται οι ελπίδες ότι μπορεί να βρίσκεται, μπορεί να βρει και την άκρη του νήματος της εξαφάνισης της. Και έτσι λοιπόν δέχεται να γίνει ο θεραπευτής αυτής της περίεργης νεαρής γυναίκας. Λοιπόν, ό,τι και να πω θα είναι spoiler. Το μόνο που μπορώ να πω είναι ότι το βιβλίο όντως κρατάει μια αγωνία. Μου άρεσε γιατί δεν έκανε γεμίσματα που να λες έλα τώρα γεμίζει για να κερδίσει σελίδες. Ήταν όλο δράση και περιπέτεια. Στο τέλος, όταν έχουμε την ανατροπή, γιατί έχουμε ένα πολύ καλό plot twist, στο τέλος βέβαια πέφτει στο αμάρτημα, στο παράπτωμα του να μπλέκει πολλά ιατρικά θέματα, ψυχιατρικά θέματα και να αναλύει κάποιες ψυχιατρικές παθήσεις με έναν τρόπο διαδικτυακό, με έναν τρόπο ιντερνετικό, σαν να έχουμε γκουγκλάρει τη συμπτωματολογία μιας πάθησης και να διαβάζουμε στο Google άρθρα ιατρικά. Που αυτό για μένα ρίχνει πάρα πολύ ένα λογοτεχνικό βιβλίο. Όταν ένα λογοτεχνικό βιβλίο μπαίνει στη διαδικασία να παραθέτει πληροφορίες Google, λίγο χάνεται λογοτεχνική του αξία. Εντάξει, θέλει κάπως να δικαιολογήσει την πλοκή του, το καταλαβαίνω, και να δικαιολογήσει και την έρευνα που έχει κάνει ο ίδιος ο συγγραφέας. Αλλά όταν ο συγγραφέας μπαίνει στη διαδικασία να μεταφέρει την έρευνα που έχει κάνει μέσα στο λογοτεχνικό του έργο, λίγο για μένα το ρίχνει. Λοιπόν, αυτά. Σας φιλώ, σας χαιρετώ. Έχω πρόβλημα με τα γατόνια. Θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι, ελπίζω. Γεια σας!